Αυτές είναι 3 επιγραφές εδώ που σχετίζονται με τις δραματικές παραστάσεις στην αρχαία Αθήνα. Ξεκίνησαν από το Δήμο του Διονύσου, αρχαίο Ικάριον, και ο Θέσπης ήταν αυτός που ήταν ο πρώτος ηθοποιός. Παραστάσεις αυτές λάβαναν χώρα στην Αθήνα, κάτω από την Ακρόπολη, στο θέατρο του Διονύσου, πάντα προς τιμή του Διονύσου, Θεού, ή στους Δήμους της Αττικής. Άρα έχουμε τα ενάστη Διονύσια που γίνονται στην πόλη, στο κέντρο της Αθήνας, και τα καταγρούς Διονύσια που γίνονται σε όλους τους Δήμους της Αττικής. Και τυχαίνει οι συγκεκριμένες αυτές επιγραφές να είναι από τους Δήμους, που έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Αυτή η επιγραφή, η οποία όταν την πρωτοβλέπει κανείς δεν του κάνει καμιά ιδιαίτερη εντύπωση, αλλά άμα την παρατηρήσει αρχίζει και συνειδητοποιεί πόσο σημαντική είναι. Καταρχάς, στο πάνω μέρος έχει 2 κοιλότητες, οι οποίες προέρχονται από τα ίχνη ενός αγάλματος που ήταν στημένο πάνω σε αυτό το βάθρο, οπότε είναι μια βάση. Και αν διαβάσει κανείς το κείμενο, ο πρώτος στίχος λέει «Σοκράτης ανέθηκε», και ακόμη πιο σημαντικός, ο δεύτερος στίχος λέει «Ευρυπίδης εδίδασκεν». Το αγάλματάκι, το οποίο ήταν στημένο επάνω, ήταν αυτό του Διονύσου. Άρα αρχικά το μνημείο είχε το άγαλμα του Διονύσου, είναι μια νίκη του Ευρυπίδη, και πού θα ήταν στημένο? Στο θέατρο, το τοπικό, το οποίο δυστυχώς έχει χαθεί σήμερα. Και πάμε τώρα στον Σοκράτη. Αυτός είναι ο χορηγός. Οι παραστάσεις αυτές ήταν πολύ ακριβές και έπρεπε κάποιος να δώσει τα χρήματα. Τα χρήματα δεν τα έδινε το κράτος, τα έδιναν ιδιώτες. Και μετά, όταν κερδίζανε, γιατί όλα αυτές οι παραστάσεις γινόντουσαν ως αγώνες, ανέθεταν το μνημείο που αναφέρει την νίκη τους, προς τιμήν βέβαια του Θεού Διονύσου. Η πιο ακριβή χορηγία ήταν αυτή του Διθυράμβου, το αρχαίο musical, με άλλα λόγια, όπου ο χορηγός έδινε πάρα πολλά χρήματα και ελάμβανε ως έπαθλο, σε περίπτωση που ήταν νικητής και εκπροσωπούσε και τη φυλή του, έναν μεγάλο χάλκινο τρίποδα, τον οποίο έπρεπε να αναθέσει πίσω στον Θεό Διόνυσο. Μια αρχαία χορηγία για το Διθύραμβο κόστιζε μέχρι και 5.000 δραχμές, όταν γνωρίζουμε ότι το μερκάματο ενός τεχνίτου ήταν 1 δραχμή την ημέρα. Αυτή η επιγραφή είναι μια στήλη που δείχνει ένα συμπαθητικό ανάγλυφο, το Διόνυσο και έναν σάτυρο, και από πάνω έχει 5 μάσκες, οπότε καταλαβαίνουμε αμέσως ότι είναι για θέατρο και σχετίζεται φυσικά και με το Διόνυσο. Πάντα το θέατρο σχετίζεται με το Διόνυσο, και το κείμενο είναι ένα ψήφισμα των δημοτών του Δήμου Αηξονής, που είναι η Γλυφάδα η σημερινή, που τιμούν 2 χορηγούς που είχαν δώσει τα χρήματά τους για θεατρικές παραστάσεις στο Δήμο, και εξηγούν μέσα στο κείμενο ότι πρέπει κι άλλοι να κάνουν το ίδιο.